Καλησπέρα κύριε Γαλανόπουλε. Καλησπέρα σας κύριε Μπογιόπουλε και σε κάποιους ακροατές. Γιατί εσείς οι συνδικαλιστές δεν αφήνετε τα νοσοκομεία να τα έχει ο λαός? Ακριβώς επειδή πιστεύουμε ότι τα νοσοκομεία ανήκουν στο λαό, δίνουμε όλες μας τις δυνάμεις για να μπορεί να έχει πρόσβαση ο λαός στα νοσοκομεία και μάλιστα όχι μία κατ' επίφαση πρόσβαση, αλλά πρόσβαση σε δωρεάν υπηρεσίες υγείας υψηλού επίπεδου που θα προσφέρονται σε όλο το λαό χωρίς κανένα πρόσχημα, ανεξαρτήτως της οικονομικής δυνατότητας του καθενός, ανεξαρτήτως του ποιος είναι ο κάθε πολίτης. Γι' αυτό λέμε στον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Πλεύρη, που χρησιμοποίησε αυτές τις εκφράσεις στη σημερινή του συνέντευξη, όπως είπατε κι εσείς, ότι θα πρέπει να κοιταχτεί καλύτερα στον καθρέφτη του, να κάνει κάπως μια στοιχειώδη αυτοκριτική, γιατί εμείς μπορεί να μας λέει ο Υπουργός Μειοψηφίες, αλλά είμαστε συνδικαλιστές και εκπρόσωποι σωματείων που έχουμε εκλεγεί στις πρόσφατες αρχιερευθείες από μια μάζα, με την καλή έννοια η λέξη μάζα γιατρών, της τάξης των 10.000 νοσοκομειακών γιατρών στο τελευταίο συνέδριο. Και εκφράσαν όλοι αυτοί οι γιατροί αυτές ακριβώς τις απόψεις που εκφράζουμε σήμερα κι εμείς. Πείτε μου κάτι, επειδή ακούω και τον κύριο Πλεύρη, ακούω και την κυρία Γκάγκα. Έψαξα να βρω έναν ιατρικό σύλλογο, έψαξα να βρω μία ένωση γιατρών, έναν φορέα που έχει σχέση με τον τομέα της υγείας που να είναι υπέρ του νομοσχεδίου. Εγώ δεν βρήκα. Έχω κάνει κάποιο λάθος? Όχι, είναι όπως το λέτε, δεν υπάρχει κανένας φορέας, κανένα σωματείο, καμία ένωση νοσοκομειακών γιατρών, κανένας ιατρικός σύλλογος, ούτε και ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος. Βεβαίως με διαφορετική επιχειρηματολογία σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά όλοι απορρίπτουν συνολικά αυτό το νομοσχέδιο. Και να σας πω και κάτι. Αφού εμείς είμαστε μειοψηφίες και ο κόσμος θέλει, τότε γιατί έστειλε 250 άτομα αστυνομικούς στον ΜΑΤ σήμερα στο Υπουργείο για να μας βγάλουν έξω 50, 60, 70 νοσοκομειακούς γιατρούς που κάναμε μια συμβολική κατάληψη το πρωί? Είναι κινήσεις οι οποίες συμβολίζουν το γεγονός ότι δεν θέλει η κυβέρνηση να ακούγεται αυτή η αντίδραση, γιατί πραγματικά η δικιά μας θέση και η δικιά μας αντίδραση στο νομοσχέδιο απαντάει στις ανάγκες που έχει σήμερα η κοινωνία και ο λαός. Και αυτό είναι το πρόβλημα της κυβέρνησης. Να σας πω μάλιστα εντάχει ότι στη σύντομη συζήτηση που είχαμε σήμερα με τον Υπουργό το μεσημέρι στην κινητοποίηση στο Υπουργείο, προσπάθησε να αιτιολογήσει τα επίμαχα άρθρα του νομοσχεδίου, αυτά που αφορούν δηλαδή την απασχόληση των γιατρών, ουσιαστικά νομιμοποιώντας το παράνομο που ισχύει σήμερα. Δηλαδή, τι είπε, αφού σήμερα πληρώνει κάποιος φακελάκι για να προηγηθεί, για να κάνει ένα χειρουργείο, εμείς το κάνουμε νόμιμο το φακελάκι, και άρα αφού θα είναι νόμιμο και θα κόβεται απόδειξη, είναι και ηθικό και λύνεται το πρόβλημα. Αφού κάποιος μπαίνει σε συνεννόηση με τον μεγαλογιατρό του, ας πούμε, από την πίσω πόρτα στην εφημερία και προηγείται των άλλων ασθενών, και αυτό γίνεται, και ο ασθενής είναι πελάτης, εμείς το κάνουμε νόμιμο για να το κάνουμε και ηθικό. Αυτό είναι η λύση στο πρόβλημα των ασθενών που προτείνει ο κύριος Πλεύρης και το Υπουργείο. Αυτά που πληρώνει ο Κοσμάκης μέχρι τώρα παράνομα, απλά να τα κάνει νόμιμα. Έτσι, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος τι λέμε δηλαδή. Εδώ δηλαδή υπάρχει ένα νομοσχέδιο το οποίο στην πραγματικότητα έρχεται και με όρους, απευθύνεται στους γιατρούς, εσάς, και με όρους, ελάτε παιδιά, θα έχετε και ένα εξτραδάκι. Ναι, ξέρετε τι λέει το Υπουργείο. Παραβιάζω τις δικαστικές αποφάσεις που υπάρχουν του Συμβουλίου της Επικρατείας και του Αρείου Πάγου, που λένε ότι οι μισθοί των νοσοκομειακών γιατρών πρέπει να επαναπροσαρμοστούν στα επίπεδα πρώτων περικοπών του 2012. Και αφού δεν σας δίνω λεφτά, μας δίνει δηλαδή κάτι ψίχουλα που ούτε το 5% δεν φτάνουν, και αν βάλει κανείς και τη φορολογία, ουσιαστικά είναι μειώσεις, γιατί ένα επίδομα, το νοσοκομειακό επίδομα, μέχρι πρότινος ήταν αφορολόγητο και τώρα θα φορολογείται, άρα ουσιαστικά δεν έχουμε αυξήσεις. Και αφού λοιπόν λέει δεν σας δίνω αυξήσεις, σας δίνω το δικαίωμα να μπορείτε να εσχροκερδείτε και να ψάχνετε πελατεία, να ψάχνετε ασθενείς πελάτες για να τους πάρετε αυτονόμως τα λεφτά κάνοντας ιδιωτικό επάγγελμα. Αυτή είναι η λύση, η προσφορά, να το πω έτσι, του Υπουργείου απέναντι στους γιατρούς, και ταυτόχρονα λέει κοινικά στους ασθενείς ότι αν θέλεις να έχεις κάποιες στοιχειώδεις υπηρεσίες που μέχρι τώρα, έστω και με πολλά προβλήματα, τις είχες δωρεάν, τώρα τις ίδιες υπηρεσίες θα πρέπει να τις πληρώνεις από την τσέπη σου. Δεύτερη και τρίτη φορά, γιατί φυσικά οι περισσότεροι πολίτες ασφαλίζονται, φορολογούνται, έτσι και πάει λέγοντας. Είναι πληρωμένες όλες αυτές οι υπηρεσίες. Δεν μας τις έδωσε και κανένας, μας τις χάρισε. Αυτό λέει σήμερα η κυβέρνηση. Με συγχωρείτε, αυτές οι αποφάσεις του ΣΤΕ και του Αρείου Πάγου δεν είναι αμετάκλητες, υποτίθεται? Είναι βεβαίως τελεσίδικες και αμετάκλητες, με τη διαφορά ότι ούτε η σημερινή κυβέρνηση, αλλά ούτε και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, διότι η πρώτη απόφαση του ΣΤΕ είναι του 2018, επί κυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ, επιλέγουν να εφαρμόσουν τις αποφάσεις. Λένε ότι δήθεν τα δημοσιονομικά της χώρας δεν αντέχουν τέτοιες προσαρμογές μισθολογικές, την ίδια ώρα που εσείς ξέρετε πολύ καλά και ξέρουν και οι ακροατές
ότι ένα σωρό λεφτά δαπανώνται για άλλους σκοπούς, οι οποίοι μόνο φιλολαϊκοί δεν είναι, να μην πω για τον ΝΑΤΟ, να μην πω για άλλα ζητήματα, έτσι τα ξέρει ο κόσμος. Πείτε μου κάτι, το ρωτώ σε όλους τους συναδέλφους σας, θα το ρωτήσω και σε εσάς, γιατί πραγματικά είναι κάτι το οποίο ο δικός μου νους δεν το χωράει. Μιλάμε για 3.000 παιδάκια τα οποία είναι στη λίστα να χειρουργηθούν σε ένα μόνο νοσοκομείο, στο Παίδων, από το 2018. Ένα μόνο νοσοκομείο στη χώρα έχει 1.500 ανθρώπους οι οποίοι αναμένουν στη λίστα, έχουν ανάγκη χειρουργικής επέμβασης και αναμένουν σε μία λίστα στο Θριάσιο. Μπορείτε να μου εξηγήσετε πώς εξηγούν την άποψή τους όταν λένε ότι ενώ αυτή είναι η κατάσταση, αν πληρώσεις το απόγευμα θα χειρουργηθείς. Πώς γίνεται αυτό? Ναι, ζητούν από τους γιατρούς να δουλέψουν παραπάνω, είτε μέσα στο νοσοκομείο με ιδιωτικο-οικονομικά χαρακτηριστικά, είτε εκτός νοσοκομείου σε ιδιωτικό ιατρείο ή ιδιωτική κλινική για χειρουργείο. Φυσικά ζητούν από τον ασθενή πληρωμή, επιπλέον αμοιβή, για να μπορέσει να γίνει μια χειρουργική επέμβαση που σε κανονικές συνθήκες θα παίρνει πολλούς μήνες, μπορεί και πάνω από χρόνο, όπως οι αριθμοί που περιγράψατε προηγουμένως. Δηλαδή, το Υπουργείο λέει ότι αν θέλεις να λύσεις το πρόβλημά σου, ο μόνος τρόπος που σου προσφέρω εγώ είναι να πληρώσεις από την τσέπη σου. Πράγμα το οποίο μπορεί να γίνει και σήμερα, με άτυπο τρόπο βεβαίως και καθαρά παράνομο, φυσικά ανήθικο και στις δύο περιπτώσεις, είτε είναι νόμιμο είτε είναι παράνομο, και ουσιαστικά νομιμοποιεί αυτή την κατάσταση και μάλιστα την παρουσιάζει και ως λύση. Και αυτό είναι μεγάλη κοροϊδία απέναντι στους ασθενείς και στους πολλούς πολίτες. Γιατί, κύριε Μπογιόπουλε, αν κάποιος έχει πολλά λεφτά να πληρώσει, δεν περιμένει εμένα να κάνω ιδιωτικό επάγγελμα στο δημόσιο να έρθει να με βρει. Δεν είμαι ο γιατρός της επιλογής του, να το πω έτσι, που χωρίς εμένα δεν κάνει. Το λέω εμένα σχηματικά, να μην πω άλλον. Ξέρει να βρει το δρόμο να πάει να δώσει λεφτά. Υπάρχει το ιδιωτικό τομέα, δυστυχώς, και μάλιστα είναι και γιγαντωμένος επειδή έχει λείψει το δημόσιο. Εμείς λέμε το απλό ερώτημα. Ο κόσμος που δεν έχει. Ο κόσμος που έχει 5 οικονομίες. Για να προχωρήσει τη ζωή του, για να αν του τύχει μια έκτακτη κατάσταση από τα τόσα που ρασιμούν. Αυτός ο κόσμος τι θα κάνει? Πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι? Αυτό είναι το μείζον ερώτημα. Κύριε Καρανόπουλο, πείτε μου, παρά το γεγονός ότι, ξαναλέω, δεν υπάρχει ιατρικός σύλλογος, δεν υπάρχει ένωση νοσοκομειακών γιατρών, δεν υπάρχει τομέας στο χώρο της υγείας, φορέας, ο οποίος να τάσεται υπέρ αυτού του νομοσχεδίου, δεν έχουμε ενδείξει ότι αυτό δεν θα περάσει στη Βουλή. Κατά πάσα πιθανότητα την Πέμπτη θα περάσει. Την επόμενη μέρα, ποια θα είναι η κατάσταση στα νοσοκομεία? Τι θα κάνετε εσείς, δηλαδή, ως νοσοκομειακοί και υγειονομικοί? Θα σας πω. Φάνηκε σήμερα πράγματι από τα λεγόμενα του Υπουργού ότι δεν έχουν διάθεση να επαναχωρήσουν. Βεβαίως, εμείς μέχρι τελευταίας στιγμής θα δώσουμε τον αγώνα. Δηλαδή, σήμερα είχαμε την κινητοποίηση και την απεργία, όπως είχαμε και χτες απεργία και κινητοποίηση στη Βουλή, και θα έχουμε και την Πέμπτη απεργία. Είναι τρεις οι απεργίες αυτήν την εβδομάδα, τη μέρα της ψήφισης, και ευελπιστούμε να μην ψήφισε την αποσυρθεί. Από εκεί και ύστερα όμως, αν εν τέλει εφαρμοστεί, εμείς θα συνεχίσουμε ως εκπρόσωποι της μεγάλης μάζας των νοσοκομειακών γιατρών να υπερασπιζόμαστε εκτός από τα δικά μας εργασιακά δικαιώματα και το αναφέρετο δικαίωμα που έχει κάθε άνθρωπος που προσφεύγει στο δημόσιο νοσοκομείο να απολαμβάνει περίθαλψη. Στο βαθμό βέβαια που θα μπορέσουμε να το εξασφαλίσουμε. Όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι μόνο δική μας υπόθεση. Εδώ πρέπει να γίνει μια υπόθεση παλαϊκή, πανεργατική, αφορά συνολικά όλο το λαό. Και κατά αυτή την έννοια πρέπει όλος ο κόσμος να είναι μαζί μας, δίπλα μας σε αυτόν τον αγώνα, γιατί πρωτίστως είναι το ζήτημα της δικής του υγείας. Μόνο έτσι, νομίζω, μπορούμε, ακόμα και αν εφαρμοστεί, να τον μπλοκάρουμε στην πράξη ή να αναχαιτήσουμε στην πράξη τις επίμαχες ρυθμίσεις. Βεβαίως, να σας πω και κάτι, χωρίς να θέλω να καταχρηστώ τον χρόνο σας, ότι τα ζητήματα αυτά της δυνατότητας άσκησης ιδιωτικού έργου από τους νοσοκομειακούς γιατρούς δεν αφορούν τη μεγάλη μάζα των νοσοκομειακών γιατρών που μπορεί να κάνει και 10 και 12 και στην επαρχία και 15 εφημερίες το μήνα, γιατί αυτοί οι συναδελφοί δεν προλαβαίνουν ούτε να πάνε σπίτι τους να κοιμηθούν. Αφορά κάποιους λίγους, κατά κύριο λόγο μεγαλοδιευθυντές, οι οποίοι ουσιαστικά έχουν ήδη τη δουλειά τους στο δημόσιο νοσοκομείο ως πάρεργο και τους νομιμοποιεί απλά και τους δίνει το δικαίωμα να βγουν στον ιδιωτικό τομέα. Η μεγάλη μάζα των νοσοκομειακών γιατρών δεν ωφελείται από αυτό και γι' αυτό άλλωστε δεν το αποδέχεται και το απορρίπτει συνολικά. Κύριε Γαλανόπουλε, ευχαριστώ θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά.